Σήμερα κάνουμε μια προσπάθεια εδώ πέρα στον ίσως πιο ομορφότερο χώρο της Κορινθίας για να μαζέψουμε τα σκουπίδια, επειδή από ό,τι βλέπετε υπάρχει μια άθλια κατάσταση εδώ. Απόδειξαν και τα σκουπίδια που υπάρχουν γύρω και πιστεύω ότι είναι μια θαυμάσια προσπάθεια αυτό που κάνουμε σήμερα εδώ και μακάρι του χρόνου να είμαστε περισσότεροι να συνεχίσουμε αυτό που κάναμε σήμερα. Είμαστε από την Οικοζωή Κιάτο και έχουμε έρθει να κάνουμε μια προσπάθεια έτσι ώστε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε λίγο το περιβάλλον, να καθαρίσουμε τον τόπο από τα σκουπίδια, τα οποία πρέπει να θυμάται ο καθένας μας ότι εμείς οι ίδιοι τα αφήνουμε πίσω. Αυτή η προσπάθεια είναι συμβολική, αλλά θα μπορέσει να γίνει καθημερινή μέσα από τον καθένα μας, να βάζουμε τα σκουπίδια στην θέση τους που πρέπει. Εκμεταλλευτήκαμε ένα πολύ ωραίο πρωινό Κυριακής, ένα νηξιάτικο πρωινό, να έρθουμε εδώ με τους αυτοδίτες και άλλες περιβαλλοντικές οργανώσεις στον χώρο του Ηρέου, να προσφέρουμε μία μικρή βοήθεια, να καθαρίσουμε το περιβάλλον και έτσι να δείξουμε πρώτα στους εαυτούς μας και μετά σε όλους τους υπόλοιπους ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, να κινούμαστε σε ένα χώρο πολιτισμένο, σε ένα χώρο που αξίζει για μας και για τους επισκέπτες μας. Ως νόμιμος εκπρόσωπος του Προμηθεία του Δημοτικού Οργανισμού Πολιτισμού, Αθλητισμού και Περιβάλλοντος, ευχαριστώ μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου τόσο την Οικοζωή, τον σύλλογο αυτό, τον πολιτιστικό σύλλογο του Κιάτου, όσο και το δικό μας σύλλογο, το Σύλλογο Τεχνολογικής Κατάδυσης, ο οποίος οδεύει στα Ίστινια, για την πολύτιμη βοήθειά τους. Βλέπετε ότι και στο εξωτερικό μέρος του Ηρέου, αλλά και εντός της θάλασσας του κόλπου του Ηρέου, προσπαθούν να μαζέψουν ό,τι απορρίμματα υπάρχουν προκειμένου να μην κινδυνεύσει ο χώρος. Ο ιερός αυτός χώρος του Ηρέου, ο οποίος από το 800 τουλάχιστον π.Χ. βρίσκεται σε ασυνέρωτη θέση, γινόντουσαν λατρείες και πραγματικά κάνουν την περιοχή μας ένα ιερό μέρος, όπως και άλλες περιοχές της Κορινθίας, οι οποίες πραγματικά θα πρέπει αυτές να είναι ο μπροστάρης, έτσι, στο πώς πρέπει να δράσει και πώς πρέπει η Ελλάδα να μεταδώσει τις αξίες της στο μέλλον, για να υπάρξει και κοινωνική αλληλεγγύη και σεβασμός στον άνθρωπο και γενικότερα στη φύση. Εμείς το ευχαριστούμε, ευχόμαστε αυτές οι προσπάθειες να συνεχιστούν και καλούμε όλο τον κόσμο αυτό να το κάνει συνειδητά, να κάνουν τις πράξεις αυτές των εθελοντών συνέχεια και ιδιαίτερα οι δημότες μας, για να μπορέσουμε να έχουμε ένα καλύτερο μέλλον, το οποίο θα σεβόμαστε τουλάχιστον το παρελθόν και τη φύση. Επίσης, να αναφέρω την οικολογική κίνηση της Κορινθίας, που και αυτή με τις δικές της δυνάμεις πραγματικά συνέβαλε σε αυτό το μεγάλο και αξιόλογο έργο και ευχόμαστε αυτή η συνεργασία να μην είναι μόνο σημερινή, αλλά να συνεχιστεί στο μέλλον και για όλη την Κορινθία, για να έχουμε ένα καλύτερο τόπο για όλους μας.
Καλά τοποθετημένοι. Τι λες τώρα, έχουμε κι άλλα. Ματαρία που λέγαμε. Πόλο λέγαμε. Ματαρία που Όχι, όχι, μην πας, έλα. Είμαι πολύ ευχαριστημένη που ήρθα εδώ σήμερα. Ήταν πολύ ωραία, περάσαμε υπέροχα και ελπίζω του χρόνου τέτοια μέρα να είναι πολλά παιδιά εδώ μαζί μας να μας βοηθήσουν. Είμαστε από το καταδυτικό κέντρο Tech Diving Team. Βουτήξαμε σήμερα όλοι οι δίτες για να καθαρίσουμε το βυθό. Βρήκαμε απίστευτα πράγματα μέσα και ένα δείγμα είναι αυτά που έχουμε βγάλει, πολύ μικρό. Υπάρχουν ωστόσο πολλά ογκώδη όπως είναι μηχανές αυτοκινήτων, μπαταρίες, τα οποία δεν μπορέσαμε να τα βγάλουμε σήμερα. Και είναι απορίας άξιων γιατί οι άνθρωποι σε αυτό το μαγευτικό χώρο πετάνε αυτά τα αντικείμενα. Είναι αστολίδι για τον τόπο μας, είναι διατηρηταίο μνημείο και θα έπρεπε να είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Είμαστε επίσης πολύ δυσαρεστημένοι με το γεγονός ότι είναι λίγοι άνθρωποι που ήρθαν από ξηράς. Ελπίζουμε από αυτή την κίνηση να ανέβουν λίγο τα ποσοστά των ανθρώπων που θα έρχονται να καθαρίζουν κάθε φορά, πως επίσης να μειωθούν και τα σκουπίδια. Έχετε να πείτε τίποτα για τον τρόπο με τον οποίο η Αρχαιολογική Υπηρεσία, η Λάμδα Ζήτα ΕΚΠΑ στην Κορινθία, μεταχειρίζεται τους αρχαιολογικούς της χώρους? Από πλευρά σκουπιδιών δεν ξέρω αν κάνει. Νομίζω ότι δεν κάνει καλή διαχείριση. Από εκεί πέρα δεν γνωρίζω τι άλλη δράση μπορεί να έχει. Αλλά τα σκουπίδια ήταν πολλά μέσα στο βυθό και έξω από ό,τι είδα.
λόγω της πρώτης μέρας του Let's Do It, για να καθαρίσουμε την Ελλάδα, αποφασίσαμε σε συνεργασία με άλλους συλλόγους να έρθουμε εδώ στο Ηραίο, τον αρχαιολογικό χώρο, που είναι ένα πανέμορφο μέρος, να καθαρίσουμε τόσο από το χώρο, τόσο από στεριά όσο και από θάλασσα. Και είδαμε από ένα blog για αυτή τη θαυμάσια κίνηση που γίνεται από τους οικολογικούς συλλόγους της Κορίνθου και ήρθαμε και εμείς να βοηθήσουμε, γιατί όλοι οι νέοι και όλοι οι άνθρωποι, νομίζω οι συνάνθρωποι μας, θα πρέπει να κάνουμε τέτοιες ενέργειες για να βοηθήσουμε αυτή τη στιγμή την Ελλάδα όσο μπορούμε με όλες τις δυνατότητες μας να πετύχουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Μπράβο, συγχαρητήρια για αυτή τη θαυμάσια προσπάθεια. Συμμετέχω στην οικολογική κίνηση Κορινθίας, αν και προέρχομαι από αλλού, γιατί πραγματικά εκτιμώ πάρα πολύ αυτή τη δράση, τους ζεστούς αυτούς ανθρώπους που αγαπούν αυτόν τον τόπο με τόση ενέργεια και που εν πάση περιπτώσει ήρθε η ώρα να αντιδράσουμε όχι μόνο από τον καναπέ. Την άλλη Κυριακή έχουμε εκλογές. Δεν ξέρω μήπως και την άλλη Κυριακή θα έπρεπε όλοι οι Έλληνες να βρίσκονται σε τέτοιους χώρους για να δώσουν ένα δυναμικό παρόν, γιατί είναι και αυτό μία ψήφος. Ελπίζω να επαναληφθούν αυτές οι κινήσεις και ελπίζω να είμαι καλά να μπορώ να συμμετέχω. Τα πολύ μεγάλα δεν τα βάλετε. Τα πολύ μεγάλα δώξε τα παιδιά κατευθείαν. Τι είναι αυτό?